Εκλεκτικά λεωφορεία να μας πείτε. Βρεθήκαμε σήμερα με τους δημοσιογράφους της πόλης που καλύπτουν το ρεπορτάζ του ΟΑΣΤ για να συζητήσουμε για τα σημαντικά ζητήματα που αφορούν τις αστικές συγκοινωνίες της Θεσσαλονίκης. Και αυτά είναι ένα, η υποδοχή των ηλεκτρικών αυτοκινήτων μέσα στο 2023. Λέω λοιπόν ότι οι πρόδρομες επενδύσεις ξεκίνησαν για να είναι ασφαλής η υποδοχή των ηλεκτρικών λεωφορείων. Δεύτερο, για τις προσλήψεις νέου προσωπικού στις κρίσιμες ειδικότητες, κυρίως των οδηγών. Και τρίτο, την πύκνωση των γραμμών, την ενίσχυση των γραμμών που αφορούν την εξυπηρέτηση της Δυτικής Θεσσαλονίκης. Σε ό,τι αφορά τα ηλεκτρικά λεωφορεία, έχουμε κάτι πιο συγκεκριμένο για αριθμό οχημάτων κλπ. Υπάρχουν κάποια στοιχεία? Μέσα στο 2023 θα υποδεχθούμε 130 νέα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Αυτά θα μας βοηθήσουν στο συγκοινωνιακό μας, να επιτελέσουμε το συγκοινωνιακό έργο και ταυτόχρονα να δώσουν μια αισιοδοξία στην πόλη ότι επιτέλους καινούργια αμάξια κυκλοφορούν στους δρόμους. Για τις προσλήψεις, υπάρχει κάποιο πλάνο αριθμού εργαζομένων και τι θα αφορούν εκτός από οδηγούς ειδικότητες? Για τις προσλήψεις υπάρχει ένα θέμα που πρέπει να ξεπεράσουμε, το ότι ο οργανισμός είναι υπό εκαθάριση. Αυτό το ζήτημα υπάρχει. Προσπαθούμε να βρεθεί μια νομοθετική ρύθμιση να το ξεπεράσουμε. Και οι προσλήψεις θα αφορούν κρίσιμες ειδικότητες, τους οδηγούς, τους ηλεκτρολόγους και τους ηλεκτρονικούς. Κρίσιμες ειδικότητες για να μπορούμε να συντηρούμε τα αμάξια στα αμαξοστάσια μας. Έχει προσδιοριστεί περίπου αριθμός? Δεν θα ήθελα σήμερα να πω για αριθμό, είναι υπό μελέτη το θέμα. Εντάξει.